Εντάξει, μη φοβάσαι, δεν πειράζει. Και οι δυο είναι με μία έννοια προβληματικές περιπτώσεις. Και η κόρη μου και η Μαρία. Ωραία. Εσύ από πού είσαι? Εγώ, το Κολονέλ. Ποια είσαι εσύ? Α, Μπαρμπαγιάννη και Σερβιά. Και Σερβιά όλους τους τώρα. Τι είναι. 30 χρόνια φοβήθηκες στον Κολονέλ. Τι. Πήγες εσύ, αυτή να έχει τύχει. Να πάμε και πάλι μεριά. Πάλι, όλους πάλι. Βέβαια. Εσύ έπαιρνες τα πιάτα στο τώρα, δεν είναι. Έλα και εδώ. Α, μπράβο. Α, έτσι. Έτσι να το κλέψουμε να δούμε το πώς γίνεται. Α, μπράβο. Έλα, Νίκο, σκάλα το φωτιάκι εκεί πέρα. Σκάλα το φωτιάκι. Έτσι, να σε δούμε λίγο. Α, μπράβο. Αυτό. Θα το βάλεις στο YouTube Γιώργο, στο Ιντερνετ, θα το βάλεις. Ναι, ναι. Διάβασε κι άλλα, διάβασε και γυναίκη εδώ και ιστορίες. Και από άλλους εδώ που γλυντούσαν. Ωραία. Μαθητική επίσκεψη του γυμνασίου. Ναι, μαθητική επίσκεψη. Κάνει ένα zoom στο στινό. Πώς το φάμε. Από νερό είναι, δεν θα δώσουμε άλλο. Τι ωραία. Α, γερτίστε τώρα. Τι θέλετε, επαγγελματικός εδώ. Καθίσαμε και είπα τα πάτε θα ρωτήσετε συγκεκριμένα πράγματα. Δεν σας ενδιαφέρει. Και τέλος πάντων στήσαμε ένα ερωτηματολόγιο. Μπορείτε να ξεκινήσετε, εγώ δεν συμμετέχω εννοείται. Ρωτήστε ό,τι θέλετε και μπορείτε να παρεμβαίνετε. Πώς ξεκινήσετε να κάνετε αυτό το επάγγελμα? Ήταν από πολύ παλιά. Ναι, από πολύ παλιά. Στο μεράκι του συζύγου.